Καλημέρα σας. Λέγομαι Ελευθερία Ζιάβρου. Μαζί με τη συνάδελφο Μαρία Πράσινου είμαστε στο τμήμα φυσικοθεραπείας της ΕΛΕΠΑΠ Αθηνών. Είναι τιμή να απευθυνόμαστε σε ένα αξιόλογο κοινό που έχει έρθει και από διάφορα μέρη της Ελλάδας σήμερα. Θέλουμε να ευχαριστήσουμε την Επιστημονική και Οργανωτική Επιτροπή που μας δίνει την ευκαιρία να σας παρουσιάσουμε την πρώιμη παρέμβαση με μια φυσικοθεραπευτική ματιά. Θα μιλήσουμε βέβαια μετά την έξοδο από το νοσοκομείο, τι γίνεται στην φυσικοθεραπευτική παρέμβαση. Η πρώιμη παρέμβαση συνίσταται από διεπιστημονικές υπηρεσίες, οι οποίες παρέχονται στα παιδιά από τη γέννηση μέχρι τα 5 έτη, ώστε να προωθήσουν την υγεία και την ευημερία του παιδιού, να ενισχύσουν αναδυόμενες ικανότητες, να ελαχιστοποιήσουν αναπτυξιακές καθυστερήσεις, να αποκαταστήσουν υπάρχουσες ή αναδυόμενες ανικανότητες, να προλάβουν λειτουργική επιδείνωση, να παροτρύνουν την προσαρμοστική ανατροφή των παιδιών και τη συνολική οικογενειακή λειτουργία. Αυτοί οι στόχοι επιτυγχάνονται προσφέροντας εξατομικευμένες, αναπτυξιακές, εκπαιδευτικές και θεραπευτικές υπηρεσίες στα παιδιά, σε συνδυασμό με αμοιβαία σχεδιασμένη υποστήριξη για τις οικογένειές τους. Σημείο κλειδί όσον αφορά την έναρξη της παρέμβασης θεωρείται η πλαστικότητα του εγκεφάλου, για την οποία έχουν ήδη αναφερθεί οι πιο ειδικοί από εμάς. Γιατί δεν αλλάζει? Ναι, λοιπόν... αυτό που θέλουμε και εμείς να τονίσουμε είναι ότι φαίνεται καλό η παρέμβαση να ξεκινάει νωρίς στη ζωή. Η εμπειρία είναι σημαντική στη διαμόρφωση της λειτουργίας του αναπτυσσόμενου νευρικού συστήματος και είναι σημαντική για όλους τους τομείς της ανάπτυξης. Όσον αφορά την αισθητικοκινητική ανάπτυξη, έχει περιγραφεί από διάφορους συγγραφείς η τυπική, που περιλαμβάνει τα στάδια ορόσημα, τον επαρκή στασικό έλεγχο και την ποικιλία κίνησης, ενώ όταν υπάρχει καθυστέρηση στην κατάκτηση των οροσήμων, αποκλίσεις του μυϊκού τόνου, επιμονή πρωτογενών αντανακλαστικών, μειωμένη ποικιλία στην αισθητικοκινητική συμπεριφορά ή στασική δυσλειτουργία, η ανάπτυξη... Συγγνώμη, είναι η πρώτη μου φορά που μιλάω σε τόσο κοινό. Λοιπόν... Η ανάπτυξη λοιπόν περιγράφεται σαν ατυπική. Έχουν αναπτυχθεί διάφορα αξιολογητικά εργαλεία που χρησιμοποιούνται για την αξιολόγηση και την παραπομπή των παιδιών σε θεραπεία. Και ποια παιδιά είναι αυτά τελικά που χρήζουν πρώιμης παρέμβασης? Είναι τα παιδιά που παρουσιάζουν ατυπική αισθητικοκινητική ανάπτυξη. Θα αναφερθώ και σε άλλες ομάδες εκτός από τα νευροαναπτυξιακά προβλήματα, που και αυτά ωφελούνται από την πρώιμη παρέμβαση, παρόλο που δεν θα τα αναπτύξω στη συνέχεια της ομιλίας. Είναι τα παιδιά με εγκεφαλική παράλυση, με σύνδρομο διαταραχής συντονισμού, με διάφορα άλλα σύνδρομα γενετικά, παιδιά με μυοπάθειες και με ευτική παράλυση, που και αυτά έχουν δείξει έρευνες ότι ωφελούνται πάρα πολύ από την πολύ πρώιμη παρέμβαση. Και φυσικά τα παιδιά που ανήκουν σε ομάδες υψηλού κινδύνου λόγω του περιγεννητικού περιβάλλοντος, όπως προορότητα. Οι θεραπευτικές προσεγγίσεις βασίζονται σε διάφορες θεωρίες κινητικής ανάπτυξης ή κινητικού ελέγχου, όπως οι νευροαναπτυξιακές, η θεωρία των δυναμικών συστημάτων, τα Neuronal Group Selection Theory, τα οποία δεν είναι η θέση μας τώρα να αναπτύξουμε, όμως βασισμένα σε αυτά είναι οι μέθοδοι παρέμβασης που έχουν αναπτυχθεί για να γίνεται φυσικοθεραπευτική παρέμβαση στα βρέφη και τα παιδιά. Ανεξαρτήτως θεραπευτικής παρέμβασης, η λειτουργική ανεξαρτησία πρέπει να είναι πάντα πρωταρχικός στόχος της φυσικοθεραπείας. Ο φυσικοθεραπευτής, σε συνεργασία με την οικογένεια, βοηθούν το παιδί να φτάσει στο μέγιστο δυναμικό του, προάγοντας την ενεργητική κίνηση, τις λειτουργικές δεξιότητες, την κοινωνική αλληλεπίδραση και προλαμβάνοντας την επιδείνωση. Η σκοπή της παρέμβασης. Ο φυσικοθεραπευτής με την παρέμβασή του στοχεύει στην αποκατάσταση,
Αναγνωρίζει ελλείμματα στην επίδοση, αναζητώντας να τα επιλύσει, διευκολύνοντας κατάλληλες για την ηλικία αισθητικοκινητικές δυνατότητες και ενθαρρύνει τη διατήρηση αναπτυξιακών δεξιοτήτων και τυπικών κινήσεων. Στοχεύει στην αντιστάθμιση, ελαχιστοποιεί τα αποτελέσματα της ανικανότητας μέσω προσαρμογών των δραστηριοτήτων, των υλικών και του περιβάλλοντος, χρησιμοποιεί υποστηρικτική τεχνολογία και προσαρμοσμένο εξοπλισμό για να επιτρέψει στο παιδί να εκτελεί μια δεξιότητα όταν δεν είναι ικανό για αυτή ή δεν την κατέχει ακόμα, προλαμβάνει περαιτέρω ελλείμματα ή ανικανότητες, προσπερνώντας το εμπόδιο της εκτέλεσης ενός επιθυμητού αποτελέσματος. Στοχεύει στην προώθηση με την ενσωμάτωση των θεραπευτικών στόχων στην καθημερινότητα, χρησιμοποιεί συνηθισμένες ρουτίνες και δραστηριότητες για την προώθηση της ανάπτυξης των δεξιοτήτων και έτσι βοηθά ιδιαίτερα παιδιά με σφαιρική αναπτυξιακή καθυστέρηση ή αδυναμία στην εκτέλεση. Επικεντρώνεται στην πρόληψη δευτεροβόντων βλαβών και ανικανοτήτων σε παιδιά με γνωστές δυσκολίες, αλλά προβλέπει και προλαμβάνει αποτελέσματα και μέλουσες δυσκολίες και τέλος συμβουλεύει φυσικοθεραπευτικά πάντα και εκπαιδεύει τους γονείς σε δεξιότητες χειρισμού για να βοηθήσουν το παιδί τους και να συνεχιστεί η θεραπεία και στο σπίτι. Μαθαίνει τους γονείς περισσότερο αποτελεσματικούς τρόπους αλληλεπίδρασης με τα παιδιά τους, παρέχει ιδέες και τροποποιήσεις, καθώς και τον τρόπο να ενσωματωθούν αυτές σε όλες τις πτυχές της ζωής του παιδιού. Γιατί? Όχι, μου έφυγε ένα... Σκοπός λοιπόν της φυσικοθεραπευτικής παρέμβασης είναι να δημιουργήσει τις κατάλληλες προϋποθέσεις ώστε το παιδί να καταφέρει να ανταποκριθεί στις λειτουργικές του ανάγκες όσο γίνεται καλύτερα. Το πρώτο βήμα για την επίτευξη αυτού του σκοπού είναι η συστηματική αξιολόγηση που οδηγεί στην επίλυση των προβλημάτων και στην ιεράρχησή τους. Αξιολογούμε μέσω ιατρικού ιστορικού, συνέντευξης με το γονιό, παρατήρησης, δοκιμασιών με χειρισμούς και με τη χρήση ειδικών κλιμάκων αξιολόγησης. Ο φυσικοθεραπευτής χρησιμοποιεί τα συμπεράσματα που εξάγει από την αξιολόγηση για τον καθορισμό των θεραπευτικών στόχων, οι οποίοι οφείλουν να είναι συγκεκριμένοι, ρεαλιστικοί, εφικτοί, μετρήσιμοι, προσαρμοσμένοι στις συγκεκριμένες συνθήκες ζωής κάθε παιδιού, ανάλογοι με τις ανάγκες του παιδιού και τις προσδοκίες του οικογενειακού περιβάλλοντος και με χρονικά όρια. Ανάλογα με το λειτουργικό στόχο, ο φυσικοθεραπευτής δομεί το θεραπευτικό πρόγραμμα, κάνοντας συστηματική ανάλυση της δραστηριότητας στόχου, εντοπίζοντας την απόκλιση από την τυπική, εντοπίζοντας τα στοιχεία όπου υπάρχει το έλλειμμα και ερμηνεύοντας την αιτία, όπου οφείλεται αυτή η απόκλιση, και εξασκώντας επιμέρους τα κινητικά στοιχεία χωριστά, ενώ τέλος εκπαιδεύει όλη τη δραστηριότητα συνθέτοντάς τη. Ξεκινάω από θέσεις και δραστηριότητες που ήδη έχουν κατακτηθεί, ώστε να διευρύνω εκεί τις δυνατότητες του παιδιού και να χτίσω πάνω σε αυτές. Συναντάω το παιδί στο βασικό επίπεδο ικανότητάς του και χρησιμοποιώ εκείνο ως σημείο εκκίνησης. Στη θεραπευτική μας παρέμβαση συνδυάζουμε τις γνώσεις από την επιστήμη της φυσικοθεραπείας, την εξειδικευμένη γνώση από εκπαιδευτικά σεμινάρια, την ενημέρωση από τις εξελίξεις από συνέδρια και ελληνικά και διεθνή επιστημονικά περιοδικά και δίνουμε έμφαση, σύμφωνα και με την εναρμονισμένη με τα σύγχρονα επιστημονικά δεδομένα μέθοδο Bobath, προσέγγιση μάλλον Bobath, στην προετοιμασία με σωστή ευθυγράμμιση και μία στο σωστό μήκος, που θα μας δώσει λειτουργία με ποιότητα και αυτό θα εξασφαλίσει τη συνέχιση της λειτουργίας στο μέλλον, με προσαρμογή της δραστηριότητας, με κατάλληλη διαμόρφωση του περιβάλλοντος, επαρκή αισθητική εισδοχή, εναλλακτικούς και αποτελεσματικούς τρόπους εκτέλεσης της δραστηριότητας, με επηρεασμό του τόνου, με χειρισμούς για την κινητικότητα των αρθρώσεων και την επιμήκυνση τομιών που θα προλάβουν τις παραμορφώσεις, με διευκόλυνση που θα καταστήσει τη δραστηριότητα ανεξάρτητη μέσω της διαβάθμισης των ερεθισμών, της επανάληψης και της ποικιλίας των προτύπων κίνησης που ενσωματώνονται με την τροποποίηση του περιβάλλοντος και με τη διευκόλυνση με τα χέρια on-off για επιμέρους στοιχεία που αποτελούν ένα έργο, καθώς και για την επίτευξη όλου του έργου.
Η διαδικασία της αξιολόγησης του καθορισμού των στόχων, βραχυπρόθεσμων και μακροπρόθεσμων και της θεραπευτικής παρέμβασης είναι διαδραστική. Συνεχής επαναξιολόγηση των αποτελεσμάτων οδηγεί σε αναπροσαρμογή των στόχων και επαναπροσδιορισμό της θεραπευτικής στρατηγικής σύμφωνα με τις συγκεκριμένες ανάγκες του παιδιού σε κάθε φάση παρέμβασης. Θεωρούμε ότι είναι πολύ σημαντικός ο ρόλος της παιδιατρικής φυσικοθεραπείας γιατί επιδρά σε πολλούς τομείς της ανάπτυξης και της λειτουργίας του παιδιού. Έτσι, όσον αφορά την αισθητικοκινητική ανάπτυξη, η επίδραση της παρέμβασης αφορά στη μείωση των επιδράσεων του παθολογικού μυϊκού τόνου, την ποιοτική δραστηριότητα σε λειτουργικό πλαίσιο, τη μυϊκή ενδυνάμωση, τη διατήρηση του μυϊκού μύκους, την παροχή αισθητηριακών ερεθισμάτων. Η φυσικοθεραπευτική παρέμβαση βελτιώνει την κινητική εκμάθηση μέσω της ενεργητικής συμμετοχής, ευκαιριών για εξάσκηση, στόχων με νόημα, εκπαίδευσης και εξάσκησης των επιμέρους εργασιών. Η φυσική δραστηριότητα με φόρτιση από έρευνες έδειξαν ότι η ενεργητική ορθοστάτηση, ασκήσεις με ήπια αντίσταση και ασκήσεις στατικής φόρτισης προωθούν την οστική ανάπτυξη και την εναπόθεση ασβεστίου στα οστά, αυξάνουν την οστική πυκνότητα, προλαμβάνοντας τα κατάγματα, ενώ η φυσική δραστηριότητα σε συνδυασμό με αερόβια άσκηση, όπως άσκηση στο στρώμα, διάδρομος, προσαρμοσμένο ποδήλατο, χορός, κολύμβηση, βελτιώνει την αντοχή, την καρδιοαναπνευστική φυσική κατάσταση και τη μεταβολική δραστηριότητα, προλαμβάνοντας την παχυσαρκία. Η αναπνευστική φυσικοθεραπεία με τις αλλαγές θέσεων, τις θέσεις παροχέτευσης, προκλής βήχα, συγχρονισμό και ενδυνάμωση των αναπνευστικών μειών, πρόληψη των παραμορφώσεων της σπονδυλικής στήλης, διευκολύνει το αναπνευστικό έργο και μειώνει τις λοιμώξεις και τις φλεγμονές του αναπνευστικού συστήματος. Η φυσική δραστηριότητα δείχθηκε επίσης από μελέτες ότι βελτιώνει την αυτοεικόνα και μειώνει το στρες. Και τέλος, η αισθητικοκινητική ανάπτυξη που η φυσικοθεραπεία προωθεί αποτελεί δομικό στοιχείο για την κοινωνική και γνωστική επάρκεια. Έτσι λοιπόν μπορούμε να πούμε ότι η πρώιμη φυσικοθεραπευτική παρέμβαση συμβάλλει στη μέγιστη συμμετοχή του παιδιού και της οικογένειας με την ελάχιστη υπολοιπόμενη ανικανότητα, με την πληθώρα των εργαλείων που διαθέτει και των επιδράσεών της. Ειδικότερα όσον αφορά στη νεογνική και πρώτη βρεφική ηλικία, η παρέμβασή μας είναι πρωτίστως αισθητικοκινητική εμπειρία. Οφείλουμε να αυξήσουμε την ποσότητα και την ποικιλότητα των κινητικών εμπειριών. Έχει φανεί ότι τα βρέφη με περιορισμένη ποικιλότητα επωφελούνται από άφθονες μεταβλητές, αυτοπαραγόμενες δραστηριότητες δοκιμής και λάθους. Απαιτείται λοιπόν τροποποίηση του περιβάλλοντος για διευκόλυνση νέων εμπειριών και στρατηγικών στασικού ελέγχου, ενώ δουλεύουμε για ένα λειτουργικό σκοπό. Τα σωστά επιλεγμένα παιχνίδια είναι κρίσιμα για να εμπλέξουμε ένα βρέφος σε δραστηριότητα με νόημα. Ένα ενδιαφέρον έργο θα πρέπει να ενθαρρύνει την εξερεύνηση, την επανάληψη και την επίλυση προβλήματος που είναι ουσιώδη για τη μάθηση. Ας μην ξεχνάμε ότι το παιχνίδι είναι η δουλειά των παιδιών και η δημιουργικότητα του θεραπευτή είναι αναγκαία. Θα πρέπει να ενθαρρύνουμε το βρέφος να μεταβάλει τον στασικό του έλεγχο με βάση τις απαιτήσεις του έργου. Τέλος, για βρέφη με περιορισμένες αυτοκατευθυνόμενες κινητικές στρατηγικές ή φτωχή κινητικότητα, χρειάζεται θεραπευτική καθοδήγηση για να τα βοηθήσει στην αντίληψη και τη βίωση επιπρόσθετων κινητικών στρατηγικών. Και τώρα θα πούμε κάτι πάρα πολύ σημαντικό, ότι η αποτελεσματικότητα του θεραπευτικού προγράμματος βασίζεται στην κατανόηση και συνεργασία της οικογένειας. Η μάθηση των παιδιών δεν περιορίζεται σε διδακτικές δραστηριότητες που λαμβάνουν χώρα σε κλινικές ή αίθουσες, αλλά περισσότερο συμβαίνει σε όλη την έκταση του καθημερινού τους προγράμματος. Οι γονείς έχουν περισσότερες ευκαιρίες να προάγουν την ανάπτυξη των παιδιών και τη συμμετοχή τους σε αυτά τα περιβάλλοντα από ό,τι οι επαγγελματίες. Για να συμβεί αυτό, θα πρέπει οι γονείς να έχουν πληροφόρηση για την κατάσταση του παιδιού, για τους στόχους στην παρούσα φάση και για τον τρόπο που παρεμβαίνουμε, να είναι ενημερωμένοι για το σύστημα παροχής υπηρεσιών, για τις αναδυόμενες υπηρεσίες, για τα δικαιώματα του παιδιού και να εκπαιδευτούν σε κατάλληλες θέσεις και τρόπους χειρισμού του παιδιού, ώστε να τα ενσωματώσουν στην καθημερινή συνηθισμένη δραστηριότητά του, να εκπαιδευτούν σε προσαρμογές του χώρου, του χρόνου, του περιβάλλοντος, ώστε να διευκολύνεται η συμμετοχή του παιδιού με τον καλύτερο δυνατό τρόπο,
να εκπαιδευτούν σε τρόπους αλληλεπίδρασης που θα προωθήσουν την ανάπτυξη του παιδιού τους και φυσικά να συμμετέχουν στον καθορισμό των στόχων, ακολουθώντας τις οδηγίες, στην αξιολόγηση της προόδου του παιδιού. Οι περισσότερες έρευνες κατέληξαν στο συμπέρασμα ότι η γονεϊκή ανάμειξη έχει θετική επίπτωση στην αποτελεσματικότητα της κινητικής παρέμβασης. Είναι βασική ανάγκη λοιπόν να πάρουμε σοβαρά το ρόλο της γονεϊκής συμμετοχής στην κινητική παρέμβαση. Εδώ θα ήθελα να αναφερθώ με δύο λόγια στο νέο τμήμα βρεφών που σχεδιάζει η ΕΛΕΠΑΠ να λειτουργήσει άμεσα. Η ΕΛΕΠΑΠ, λαμβάνοντας πάντα υπόψη τα επιστημονικά δεδομένα και σε μια προσπάθεια να οργανώσει και να συντονίσει καλύτερα τις ήδη παρεχόμενες υψηλού επίπεδου υπηρεσίες της στις οικογένειες με νεογνά και βρέφη, πρόκειται λοιπόν να λειτουργήσει το τμήμα βρεφών, το οποίο θα παρέχει πρώιμη ολιστική θεραπευτική παρέμβαση, θα καλύπτει τις ηλικίες από τη γέννηση έως τους 18 μήνες, θα παρέχεται σε έναν ξεχωριστό χώρο, ειδικά προσαρμοσμένο στις ανάγκες της βρεφικής ηλικίας, ώστε να μην υπάρχει ανάμειξη των βρεφών με τα παιδιά μεγαλύτερης ηλικίας. Θα γίνεται με τη συμμετοχή της ιατρικής ομάδας και του εξειδικευμένου θεραπευτικού προσωπικού από τα τμήματα φυσικοθεραπείας, εργοθεραπείας, λογοθεραπείας, θεραπευτικής κολύμβησης και μουσικοθεραπείας. Θα ήθελα να αναφέρω εδώ ότι πολλοί από εμάς έχουμε εκπαιδευτεί με το Baby Course. Θα υπάρχει παροχή υποστηρικτικών υπηρεσιών από κοινωνικό λειτουργό και ψυχολόγο, καθώς και φροντίδα για τα βρέφη από νοσηλεύτρια και βρεφοκόμο. Έμφαση θα δοθεί στη συμμετοχή των γονέων, ώστε να προσαρμοστούν στις ανάγκες του παιδιού τους και να συμβάλλουν στην ανάπτυξή του με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Από την ηλικία των 18 μηνών και άνω έως τη σχολική ηλικία, τα βρέφη έχουν τη δυνατότητα να ενταχθούν, όπως μας εξήγησε ήδη ο κύριος Νεστορίδης, στο πρόγραμμα πρώιμης εκπαιδευτικής και θεραπευτικής παρέμβασης, τη μονάδα ειδικής προσχολικής αγωγής ΕΛΕΠΑΠ. Εδώ ο φυσικοθεραπευτής έχει σαν ρόλο την αποκατάσταση με ατομικό θεραπευτικό πρόγραμμα, την εξασφάλιση της σωστής καθιστής θέσης για παρακολούθηση, λειτουργία και πρόληψη παραμορφώσεων, την ορθοστάτηση των παιδιών με την επιλογή και τη ρύθμιση του κατάλληλου ορθοστάτη, την εκπαίδευση στη χρήση βοηθημάτων κινητικότητας για την ασφαλή και κατά το δυνατόν ανεξάρτητη μετακίνησή τους, την εκπαίδευση σύντησης σε συνεργασία με τα τμήματα εργοθεραπείας και λογοθεραπείας, τη συνεργασία με τους παιδαγωγούς για τη μεγιστοποίηση της συμμετοχής του κάθε παιδιού σε εκπαιδευτικές και ομαδικές δραστηριότητες, όπως σχολικές γιορτές, εκδρομές και άλλα, την αμφίδρομη ενημέρωση των γονέων και την παροχή υποδείξεων προς αυτούς, τη συνεργασία με την ομάδα αποκατάστασης για την αξιολόγηση της πρόοδου και για τον καθορισμό των επόμενων στόχων, ώστε να επιτευχθεί η μέγιστη σχολική ετοιμότητα, η επίσκεψη μαζί με την ομάδα αποκατάστασης στο Δημοτικό Σχολείο Ένταξης του Παιδιού, η αξιολόγηση των εγκαταστάσεων και οι προτάσεις προσαρμογών του περιβάλλοντος που αφορούν την ασφάλεια και τη συμμετοχή του παιδιού, η παροχή φυσικοθεραπευτικής αξιολόγησης προς τα κέντρα διάγνωσης, διαφοροδιάγνωσης και υποστήριξης των ατόμων με ειδικές εκπαιδευτικές ανάγκες. Πολύς λόγος γίνεται τελευταία για την πρώιμη παρέμβαση σε φυσικά περιβάλλοντα. Υπάρχουν θετικά και αρνητικά σημεία σε αυτού του είδους την παρέμβαση και οι μελέτες και το μέλλον θα δείξει προς τα που θα κλείνει η ζυγαριά. Είχαμε ετοιμάσει και λίγα λόγια περί αποτελεσματικότητας, τα οποία έχουν ήδη αναλυθεί από τους προηγούμενους ομιλητές. Εγώ θα αναφέρω μόνο την απουσία ομάδας ελέγχου που θεωρείται ανήθικη από πολλούς, όπως είπε και η κυρία Καπέλου. Ότι η διατήρηση του επίπεδου της κινητικής λειτουργικότητας δεν αξιολογείται σαν αποτέλεσμα, πράγμα που είναι πολύ σημαντικό για πολλά από τα παιδιά με τις βαριές βλάβες του εγκεφάλου. Και υπάρχουν και παράγοντες που ποικίλουν και δεν είναι μετρήσιμοι, όπως η επίδραση της σχέσης παιδιού-θεραπευτή, η εξειδίκευση του θεραπευτή, η στάση γονέων και παιδιού απέναντι στη θεραπεία, η εφαρμογή των υποδείξεων από τους γονείς. Όμως αυτό που βρήκαμε εμείς ήταν ότι οι έρευνες δύο παράγοντες με προφανή θετική επίδραση στην αποτελεσματικότητα της πρώιμης παρέμβασης έδειξαν ότι υπάρχουν, και είναι η συχνότητα και η ένταση του θεραπευτικού προγράμματος και η συμμετοχή και η συνεργασία των γονέων. Παρ' όλα αυτά, οι έρευνες δεν μας απαντούν τα ερωτήματα, μάλλον δημιουργούν περισσότερα από όσα απαντούν.
Έτσι, ακόμα η ηλικία που θα πρέπει να αρχίσει η παρέμβαση είναι ένα ερώτημα. Ποια είναι τα μακροχρόνια αποτελέσματα, γιατί δεν υπάρχουν έρευνες που να έχουν μελετήσει πάνω από 2 έτη τα παιδιά. Ποια είναι η βέλτιστη συχνότητα και ένταση της παρέμβασης, ώστε να έχουμε τα καλύτερα αποτελέσματα και ποιος είναι ο τύπος που θα μας τα εξασφαλίσει και τι ακριβώς γίνεται με τα φυσικά περιβάλλοντα και τι αποτελέσματα έχουν. Μέχρι να αποκτήσουμε αυτοδύναμα περιεκτικά ερευνητικά στοιχεία, απευθυνόμαστε στη φυσιολογία, στις αρχές μάθησης, στην νευροπλαστικότητα. Η λύση για επιτυχή αποτελέσματα είναι η λειτουργική συνάφεια, η εξάσκηση και ένα ρεαλιστικό διαχειρίσιμο πρόγραμμα που θα αποτελεί μέρος της καθημερινότητας. Το ζητούμενο και η πρόκληση για τους θεραπευτές είναι η εξατομίκευση της παρέμβασης ανάλογα με τις ανάγκες και τις επιθυμίες του παιδιού και της οικογένειάς του, με στόχο τη βελτίωση της ποιότητας της ζωής, της συμμετοχής και της κοινωνικής αλληλεπίδρασης. Ευχαριστούμε.